Και Μεγάλ Business, Jam, κάψουλες, κάψουλες, κάψουλες. Και μεγάλα δοκιμικά παίρνω κενά. Τους παίρνω τα κεφάλια και την κάνω βιαστικά. Οι Ταλιμπάν στην κόλαση με μάτια ανοιχτά. Και εσύ ψάχνεσαι ακόμα μα δεν βλέπεις πουθενά. Κάνε χώρος μα τα λέω το ταλέντο μου όχι για να ακουστώ, αλλά για να τους πάρω από τον κόλλο. Ο χειρότερος γαμιόλης ποδοπάτα κάθε φλόρο. Γάμισα τα γκρουπ και χτίσα το καλύτερο σου όλο. Μόνο πόνο μόνο και καρκίνο γόνο. Οξυγόνο το σε όργη στην οργία σου στον τόπο με τα δρόμο. Είμαι πάντα ένα πόντο μπροστά φάντασμα με τόνο. Κληρονόμος του θανάτου και με θάνατο καπλώνω λοιπόν. Ο κρίκος πάει, το οκτάγραμμο πετάει. Αφήνει αυτό λικάπι, το μου φαίνεται μιλάει. Φωνάζει πίστα χημικό και κτίρια μασάει. Η κλίκα μου μαλάκης υπάρχει και σας γαμάει, δώσε βάση. Να δεις πως το δικό μου θα περάσει. Φίλοι τον Ταλιμπάν παίζει ποιος γράμμα τους απάτσι. Μπάρες F16, πυρηνικά μπαίνουν σε δράση. Βιάζουμε τα beat και η δικιά σου δεν θέλει παύση. Τώρα κάπως η κόλαση μαυρίζουμε. Δεν βγάλαμε σχολεία, μάθαμε μόνο να βρίζουμε. Τα αρχίδια μας η νέα εποχή. Καψούλες από αστεροειδή που φωνάζουν απεφών. Απεφών, 2015, έτσι ως Ταλιμπάν χημικά, άκου. Κατάρα, στείλουμε κούκλες με βελόνες στη βεράντα. Το τραβάμε σαν καράπ και γάμματα. Ακούς τον ήχο της τζαμαριάς να σπάει ενώ ψάχνεις τα κάποια σου στο πάτωμα. Ψάχνω εφημερεύοντα για ράματα. Εμοραγώ και βλέπω ράματα. Γύρισα με την κλεψίδρα ανάποδα. Εξελισσώ τις μπάρες σε τετράποδα. Οπότε λογικό που νιώθεις άβολα γαμίδι. Κάνω το παν, να δω τους αντιπάλους μου κομμάτια σε παράτημένο βαν. Ό,τι έχω ζήσει το έχω δει με τα μάτια κλειστά. Κυκλοθυμικοί χαρακτήρες με τις κάψουλες απεβάν. Εδώ τα λίγα δεν αρκούν. Λέει, ξέρω με παρακολουθούν. Οι φόβοι μου θυμίζουνε καρτούν. Γυρίσαμε τον κόσμο σε πιστόλια και σαλούν. Εδώ μη με κοιτάς ποτέ, τα πάντα με ενοχλούν. Τα πάντα. Απέθαντος, ανώμαλος, άρρωστος κι ανέκφραστος. Ανώριμος, κομπλεξικός κι αγέλαστος. Βγήκα απ' το λαβύρινθο σε τοξικά βυθισμένος κι ανέπαφος. Ήτανε να μην αρχίσω. Χαρακώνω φιλικά. Καβλώνω να τις ματώνω με μίσος. Τα ψυχολογικά μου με στοιχιώνουν. Μοίρασω την ειδώνη του πόνου αρμονικά. Τώρα την κάστρα μου σε ποια μητρά θα σβήσω. Έχω προβλήματα, ένα για κάθε λύση σου. Κάνεις την πτήση σου, καίγεται το σπίτι σου. Και δεν υπάρχει κάποιος να με σταματήσει. Ούτε υπάρχει κάποιος να με συγκινεί. Γάματο, αποπληκτική ατμόσφαιρα γύρω από το κύκλο μας. Βία και μεροκάματο, εκπρόσωπο ψυχοπαθής Ταλιμπάν. Ψυχασθενή στο ψυχιατρικό μας άσυλο. Αύριο κρεμάλα στο προάβλιο. Γεια σου ρε μαλάκα. Γαμώ το πούστη λεφτά. Σκάτα να φας. Μαλάκα έλα τώρα. Δεν με νοιάζει, είμαι στους δρόμους. Στη ζούγκλα πάντα περπατώ με σηκωμένους ώμους. Όταν σε βλέπω κάνεις παρέα με φλόρους. Εγώ κάνω παρέα με αυτούς που φτύνουν αστυνόμους. Ρώσο πόντι, Αλβανοί, Βουλγάροι, Λιβανέζοι, Κούρδοι, Μαροκάνοι, Τούρκοι, Ιουγκοσλάβοι, Πόλωνοι, Γύφτοι, Αφρικάνοι. Γίναμε οικογένεια, χριστιανοί και μουσουλμάνοι. Όλοι μαφία, όλοι αλήτες. Ήρθαμε στη Γερμανία για να κάνουν business. Εγώ είμαι Έλληνας που δεν μασάει. Χαμπίμπι δεν με νοιάζει, θέλω το μασάρι. Θέλω Μπουγκάτι, Γκούτσι και Αρμάνι. Ο Աշίμκος κάνει τα λεφτά με άσπρη και ντομάνι. Αλήτη, Ρώτη κάνεις. μπράκο κι άλλα τα story με πάρει γιατί δεν φτάνει. Γάμα και δένει, ο αλήτης δεν παίζει. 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 Είμαι ένας αλήτης.
τσέπη. Χορεύω ζεμπικά, πίνω το ουίσκι. Ο γαμπρός πουλάει τσαμπουκά και τους πω τη μύτη. Κοίτα στο πάτωμα όταν με βλέπεις. Μη με μιλάς, μη μου δίνεις το χέρι. Έλα με την κλίκα σου, έλα άμα θέλεις. Ο αλήτης έρχεται με το μαχαίρι. Τι με κοιτάς έτσι στραβά, θα φας ξύλο γερά. Σίδερο μπουνιά, σιγουδιά, σκασμός, ούτε κουβέντα. Που στράκια σαν εσένα τα κρεμώ στα δέντρα. Είμαι gang member, είμαι danger. Εσύ βλέπεις έργα και το παίζεις gangsta. Παίζεις μ' το λόγο, όμπρε κόφτο. Ο αλήτης δεν παίζει, γαμάει κόλλο. Έλα τώρα πουτάνα, πούστε μαλάκα. Εδώ αλήτης, γάμου του, έλα τώρα. Ξαφνικά